Προέρχομαι από την Εθνική Τράπεζα, από την αγωνιστική προοπτική. Καλές είναι πράγματι οι αμοιβαίες κολακίες που ακούσαμε μέχρι σήμερα ανάμεσα στους συνδικαλιστές και η εφορία για το κλίμα συνεννόησης που υπάρχει μετά την περίοδο των προσφυγών για διορισμούς διοίκησης. Να δούμε όμως ότι η πραγματικότητα που αφορά την οικονομική κατάσταση των συνταξιούχων χειροτερεύει συνεχώς. Και ισχύει πράγματι η αναφορά που υπάρχει στον γραπτό απολογισμό ότι η πορεία της ΟΣΤΟΕ απέχει πολύ από τις ανάγκες των συναδέλφων. Είμαστε μια ομοσπονδία 45.000 συνταξιούχων από ό,τι ακούστηκε. Και πράγματι πρέπει να ενώσουμε τις ανάγκες, τα ειδικά προβλήματα που έχουν οι συνάδελφοι σε κάθε τράπεζα, να τα προβάλλουμε, να δούμε τα κλαδικά αιτήματά μας, αλλά και να δούμε και τα γενικότερα προβλήματα που έχουμε ως συνταξιούχοι και ως κοινωνία. Η καταγραφή των προβλημάτων των κλαδικών είναι πράγματι έτσι πλήρη σχετικά. Και η καταγραφή έτσι σε μεγάλο βαθμό των προεχόμενων από κάθε τράπεζα. Θέλω να πω όμως ειδικά για την εθνική δύο ζητήματα. Ένα, χρειάζεται αναφορά στο θέμα του ΛΕΠΕΤΕ. Δεν μπορεί να είναι αποδεκτό το κόλπο γκρόσο με τη ληστεία των εισφορών μας. Δεν μπορούμε να το παραγράψουμε. Τη διεκδίκηση του ΛΕΠΕΤΕ. Ένα δεύτερο, σε σχέση με τα δάνεια. Πολύ τεκμηριωμένα πράγματα ακούστηκαν από δύο ομιλητές νωρίτερα. Νομίζω όμως ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε δύο πράγματα ακόμα. Ένα είναι η επέκταση του επιτόκιου που γράφεται στην εισήγηση ότι η ΟΤΟΕ συμφώνησε για τους ενεργεία και επεκτείνεται και στους συνταξιούχους του 1,75 για τα στεγαστικά, όχι μόνο στους συναδέλφους που έχουν ενήμερα δάνεια, αλλά και αυτό το σταθερό επιτόκιο να αφορά και τους συναδέλφους που έχουν δάνεια σε ρύθμιση, διότι αυτοί υποφέρουν πολύ από τα ληστρικά επιτόκια που αναγκάστηκαν να υπογράψουν στην περίοδο της σχολείας αποπληρωμής των δόσεών τους και επίσης ένα ακόμα ζήτημα ότι πρέπει να απαιτήσουμε και να διεκδικήσουμε και να συμβάλλουμε με την αλληλεγγύη μας κανένα σπίτι συναδέλφου να μην κατάσχεται και να μην βγαίνει σε πληστηριασμό. Παράλληλα, βέβαια και με αυτό που ακούστηκε νωρίτερα και για το κούρεμα, γιατί δυστυχώς έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Δάνεια, δηλαδή, συνάδελφοι που έχουν δάνεια και δεν μπορούν να τα εξυπηρετούν, να τους παίρνουν το σπίτι. Γενικά, συνάδελφοι, επίσης, τα θέματα 13ης, 14ης σύνταξης, της κατάρρησης της φοράς αλληλεγγύης, σωστά αναφέρεται, όμως και το να επανέλθει έτσι και για όλη, να αφορά όλους ανεξάρτητα αν έχουν κάνει προσφυγή ή όχι, το θέμα των εισφορών και η επιστροφή για το 11μηνο. Τώρα, τα δώρα που μας κόψανε κλπ. Όμως, συνάδελφοι, υπάρχουν και άλλα ζητήματα και αυτά επίσης που προσκρούν στις πολιτικές επιλογές των κυβερνήσεων και των κομμάτων του συστήματος, αλλά και των μνημονίων και των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες δεν βλέπουμε να επιτρέπουν έτσι να αφήνουν περιθώρια για να έχουμε κατακτήσει το προηγούμενο διάστημα σε αυτά τα ζητήματα. Γιατί είναι πολιτικές που βάζουν τα κέρδη πάνω από τις ζωές μας. Πολιτικές που βλέπουμε ότι κόστησαν τα τέμπη, το έγκλημα έτσι που είχε και ανθρώπινες ζωές κόστος, τη φτωχοποίηση της κοινωνίας, την απόγνωση. Είναι πολιτικές επίσης που φέρνουν μείωση των εσόδων των ασφαλιστικών ταμείων, με τη συνεχή μείωση των εργοδοτικών εισφορών, το οποίο στο μέλλον θα γίνει όπως έγινε και σε εμάς το ΛΕΠΕΤΕ, αυτοεπληρούμενη προφητεία, δεν υπάρχουν λέει χρήματα, άρα όχι μόνο στασιμότητα συντάξεων που αντιμετωπίζουμε σήμερα, αλλά μεθαύριο και δήλωση αδυναμία στα ταμεία να πληρώνουν συντάξεις. Και τι ακόμα μας περιμένει, τι μας περιμένει, δεν ξέρω αν πήρατε υπόψη σας, αν το διαβάσατε, υπάρχει απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να δημιουργηθεί, λέει, ένα ταμείο, όπως το ονομάζουν, για χρηματοδότηση των 800 δισεκατομμύριων για το πρόγραμμα Real-Me Europe. Είναι πρόγραμμα για την πολεμική οικονομία, για να δοθούν αυτά τα 800 δισεκατομμύρια, λέγεται Ένωση Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων. Και πώς το εξηγήκε η Φόντερ Λάιεν,
λέγοντας ότι υπάρχουν δυνατότητες να χρηματοδοτηθεί αυτό το πρόγραμμα από τις ιδιωτικές και επαγγελματικές συντάξεις για να βοηθήσουν και να διοχετεύσουν τις αποταμιεύσεις τους στην οικονομία. Καταλαβαίνουμε τι θα φέρει αυτό για τα αποθεματικά των ταμείων, που ήδη η κυβέρνηση έχει εισχωρήσει με κάποιους τρόπους. Εταιρείες, λέει, για να κάνουν πληροφόρηση, εταιρείες για να βγάλουν συντάξεις, θέματα ιδιωτικοποίησης και εμπορευματοποίησης. Άρα και να κάνουν θέση στα αποθεματικά. Πώς θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά? Ότι δεν είναι δικά μας θέματα. Ένα συνάδελφο νωρίτερα που μίλησε μια συναδέλφισσα για τα θέματα υγείας, είπε τι είμαστε γιατροί, μας αφορούν αυτά. Ότι δεν είναι δικά μας θέματα, δεν μας αφορούν. Είμαστε ασθενείς, είμαστε συνταξιούχοι. Όλα μας αφορούν. Και η κατάσταση στην υγεία, και η κατάσταση με τις ιδιωτικοποίησεις, και η κατάσταση με το που πάνε τα ασφαλιστικά μας ταμεία για τις συντάξεις. Ότι δεν τα ξέρουμε, πούμε ένα συνάδελφο και να μην ασχολούμαστε με τους εξωφόρους, να τα μάθουμε άμα δεν τα ξέρουμε. Όποιος θέλει να είναι συνδικαλιστής, οφείλει να μαθαίνει, να διαβάζει, να ψάχνει και να υπερασπίζεται τα δικαιώματα και τις ανάγκες των συνταξιούχων. Είναι μια άλλη λογική που ακούστηκε νωρίτερα, ότι να μην ενοχλούμε, όλα γίνονται τώρα ηλεκτρονικά, δεν χρειάζεται κινητοποίηση. Και ένας μίλησε πρώτος από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Συνταξιούχων, που είπε ότι οι συντάξεις μας, λέει, που παίρνουμε τώρα, προέρχονται από τους μη εργαζόμενους. Αλήθεια. Και πού πήγαν τα δικά μας λεφτά? Οι πρώτοι δηλαδή που πήραν σύνταξη δεν πήραν από τις δικές τους εισφορές, από τα ταμεία. Χρειάζεται λοιπόν να αλλάξουμε τις λογικές μας, να βάλουμε μπροστά τις δικές μας ανάγκες και το δίκαιο μας, με επίγνωση ότι αυτά συγκρούονται με τις λογικές και τα συμφέροντα που βάζουν μπροστά τα κέρδη, τα κοινά σχέδια και το κοινό μέτωπο που έχουν αυτοί, κυβερνήσεις, συστημικά κόμματα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι εργοδότες, οι τράπεζες, και εμείς θα ενώσουμε τις δυνάμεις μας, όλοι οι συνταξιούχοι μαζί, αλλά και με τους εν ενεργεία, και να δούμε ότι ο δρόμος του αγώνα, ο δρόμος των διεκδικήσεων, με τίποτα λιγότερο από ό,τι μας ανήκει, με τίποτα λιγότερο από το δίκαιο μας, είναι αυτός που μπορεί να δικαιώσει και να φέρει αποτελέσματα για τις προσδοκίες μας. Ευχαριστώ.